Αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι, η δύναμη μιας κοινωνίας δεν μετριέται μόνο από τα έργα της, ούτε από τα μεγάλα λόγια, ούτε από εντυπωσιακές εξαγγελίες. Η πραγματική δύναμη βρίσκεται στις μικρές καθημερινές μας πράξεις, σε εκείνες που μεγαλώνουν την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, την οικογένεια, την καλοσύνη, το σεβασμό που δείχνουμε ο ένας στον άλλο. Ζούμε σε μια πολύ δύσκολη εποχή. Μια εποχή όπου η σιωπή μοιάζει πιο ασφαλής από τη δράση μας. Και μετά από αυτό έρχεται και η αδιαφορία από κάποιους που ονομάζεται ρεαλισμός. Όμως τα πράγματα δεν είναι έτσι. Ο πολιτισμός δεν είναι σιωπή. Ο πολιτισμός είναι τόλμη να μιλήσει κανείς, να υπερασπιστείς τον άλλον, να σταθείς απέναντι στο άδικο, ακόμη και όταν το κόστος για σένα είναι πολύ μεγάλο. Γιατί ο πολιτισμός δεν είναι μόνο τέχνες, τα φεστιβάλ ή τα μεγάλα έργα, είναι ο τρόπος που ζούμε μαζί. Ο τρόπος που περπατάμε στην πόλη μας, που φερόμαστε στους ανθρώπους, που φροντίζουμε το δημόσιο χώρο. Είναι η στάση μας απέναντι στον ηλικιωμένο, απέναντι στο παιδί, απέναντι στον αδύνατο, απέναντι στον άνθρωπο που χρειάζεται τη βοήθειά μας. Και μαζί με όλα αυτά είναι και η ευγένεια. Η ευγένεια που δυστυχώς μας λείπει όλο και περισσότερο στη σημερινή μας δημόσια ζωή. Η ευγένεια όμως δεν είναι αδυναμία, είναι δύναμη. Είναι στάση ψυχής, είναι γλώσσα του σεβασμού. Μια κοινωνία που μιλά με ευγένεια σκέφτεται με καθαρότητα. Ένας πολιτικός λόγος με ευγένεια γεννά εμπιστοσύνη και ελπίδα. Αυτόν τον πολιτισμό έχουμε ανάγκη σήμερα. Τον πολιτισμό της ευθύνης, της συμμετοχής και της αξιοπρέπειας. Τον πολιτισμό που δεν βολεύεται στην απάθεια, που δεν ανέχεται την υποτίμηση και παλεύει για ισότητα, δικαιοσύνη και διαφάνεια. Ο Δήμος, οι φορείς, οι πολίτες, όλοι εμείς οφείλουμε να ξαναχτίσουμε την έννοια του πολιτισμού στην καθημερινή μας πράξη. Όχι σαν διακόσμηση, όχι σαν εκδήλωση, αλλά ως τρόπος ζωής. Φίλες και φίλοι, ο πολιτισμός αρχίζει όταν ο άνθρωπος σέβεται τον άνθρωπο. Όταν το εγώ συναντάει το εμείς. Όταν η φωνή μας υπερασπίζεται την αξιοπρέπεια όλων. Αυτό είναι πολιτισμός. Αυτό το πολιτισμό θέλουμε να υπηρετούμε με λόγο και πράξη και πάνω απ' όλα με ευγένεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ένα λεπτό ακόμα. Κλείνοντας και φεύγοντας από το βήμα, θέλω να καταθέσω στην Δημοτική Ομάδα της Νέας Ιωνίας, στο γραμματέα της, καθώς και επίσης στην αγαπητή μου Λεύτρια, θα το έλεγα τώρα. Εντάξει, δεν πειράζει, επέτρεψε μου το λάθος. Στην υπεύθυνη του τομέα πολιτισμού, την Κυριακή τη Μάλαμα, ένα υπόμνημα της δημοτικής μας παράταξης, αναφορικά της δύναμης προοπτικής, για να το πω, που αποτυπώνει τη δική μας αντίληψη και πρόταση για τον πολιτισμό στην Νέα Ιωνία. Ένα πολιτισμό που ενώνει, που εμπνέει
και που χτίζει γέφυρες για το μέλλον. Με σεβασμό στην ιστορία, στις ρίζες μας και στις δημιουργικές δυνάμεις του τόπου μας. Ευχαριστώ.